κορίτσι. Το όνομά της Χιόνια. Η οικογένειά της ήταν φτωχή, το σπίτι τους μικρό και τις μέρες του χειμώνα παγωμένο. Οι γονείς της δούλευαν από το πρωί ως το βράδυ στο εργοστάσιο σοκολάτας, στην άλλη πλευρά της πόλης. Η μικρή δεν είχε αδέρφια, ούτε φίλους από το σχολείο, γιατί οι συμμαθητές της έλεγαν πως τα ρούχα της ήταν παλιά και έτσι κανείς δεν την έκανε παρέα. Τα Χριστούγεννα πλησίαζαν και όσο πλησίαζαν, τόσο πιο πολύ στεναχωριόταν η Χιόνια. Ποτέ της δεν τα είχε γιορτάσει όπως τα υπόλοιπα παιδιά της ηλικίας της. Η Χιόνια εκείνη τη μέρα αποφάσισε να κάνει μία βόλτα στο κέντρο της πόλης. Λαμπιόνια, στολίδια, μουσικές, όμορφες μυρωδιές και οι οικογένειες μαζεμένες στα σπίτια τους. Αυτές ήταν οι εικόνες που είδαν τα μάτια της. Παντού επικρατούσε το κλίμα των Χριστουγέννων. Θυμωμένη, η μικρή, γυρνώντας σπίτι, έκανε μια ευχή. Αφού αυτή δεν μπορούσε να γιορτάσει τα Χριστούγεννα, κανείς άλλος να μην μπορέσει να τα γιορτάσει ποτέ ξανά. Ένας καλικάτζαρος που βαραγώνευε εκεί κοντά, άκουσε την ευχή της και την προσκάλεσε στο παγωμένο βασίλειο. Εκεί, με τους υπόλοιπους καλικατζάρους, θα μπορούσε να καταστρέψει τα Χριστούγεννα. Έτσι η Χιόνια τον ακολούθησε στο παγωμένο μακρινό βασίλειο, όπου μαζί με τους καλικάτζαρους θα μπορούσε να καταστρέψει τα Χριστούγεννα. Σε μέρος μαγικό όμως, στο εργαστήρι του Άι Βασίλη, οι βοηθοί του τοξωτικά με τα πεταχτά αυτιά και τα κουδουνάκια στο κεφάλι κάνουν τις τελευταίες προετοιμασίες για τα Χριστούγεννα. Τυλίγουν δώρα με πολύχρωμα χαρτόνια και στραφτερές κορδέλες, τα τοποθετούν στο σάκο του Άι Βασίλη, έτσι κάθε παιδί να πάρει το δώρο που ζήτησε. Η κακιά Βασίλισσα όμως βάζει το σχέδιό της σε εφαρμογή. Προσποιείται την καλή και παρασύρει τοξωτικά σε ένα τρελό χορό.
Και ναι, αυτός ο χορός δεν ήταν για καλό. Η Χιόνια κοιμίζει ταξωτικά με τη μαγική της αστρόσκονη και καλεί τους χαλικάτζαρους για να καταστρέψουν όλα τα δώρα του Χριστουγέννου. Και η μάχη ανάμεσα στο καλό και στο κακό ξεκινά. Μουφάδες και γαλικάτζαροι παλεύουν. Ποιος θα νικήσει τελικά?
καλό κυριαρχεί. Ο Καλικάτζαρη, οι Χιονούλες και τα Ξωτικά χορεύουν μαζί και η Βασίλισσα Χιόνια, που είχε χάσει τις δυνάμεις της, ξυπνά. Και βλέποντάς τους όλους μαζί ενωμένους, αλλάζει γνώμη για αυτή τη γιορτή και συνειδητοποιεί τη μαγεία των Χριστουγέννων. Και έτσι όπως χόρευαν όλοι μαζί, ο Βασίλης με τους βοηθούς του φτάνει και με ένα τρελό χορό σηματοδοτεί την έναρξη των Χριστουγέννων. Santa baby, just slip a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney tonight.
καλύτερο. Κύριε, φέρτε σε εμάς που είμαστε εδώ πίσω. Δεν χωράμε όλοι. Των δύο σχολείων του Διευθυντή του Γυμνασίου και εκ μέρους μου θα ήθελα να πω θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές της σημερινής γιορτής. Θα ξεκινήσω από τα παιδιά της χοροδίας, τα οποία πραγματικά αφιερώνουν αρκετές ώρες από το ημερήσιο πρόγραμμά τους για να μπορούν να διατηρούν ένα τόσο όμορφο σύνολο που μας προσφέρει όμορφες στιγμές στις γιορτές μας. Συγχαρητήρια σε όλους τους μαθητές και μαθήτριες που παρακολούθησαν μεγάλη προσοχή άρχισα για το τέλος τους μαθητές και τις μαθήτριες της τρίτης τάξης του σχολείου μας, για τους οποίους αξίζουν θερμά συγχαρητήρια. Οφείλω να πω ότι η πρωτοβουλία είναι εξορροπίου δική τους, δούλεψαν μόνοι τους, αφιέρωσαν χρόνο από τις πολύτιμες ώρες που οφείλουν να δώσουν στην προσπάθεια που κάνουν την φετινή. Μπράβο τους, μπράβο σε όλους παιδιά, και εκτός από υγεία, ευχές για τον καινούριο χρόνο προς όλους, θα ήθελα ιδιαιτέρως να ευχηθώ όπου επιθυμείτε η καινούργια χρονιά να σας βρει, σε όποια σχολή επιθυμείτε, ιδιαιτέρως στα παιδιά της Τρίτης Λυκείου. Καλές γιορτές σε όλους. Santa baby, so hurry down the chimney tonight.